Γκολ ο Αφελάη. 1-0 για την Manchester United εκτός έδρας. Το σκορ είναι 1-6 όπως βλέπετε. Σουτά από τον Neymar. Να πούμε ότι είναι πρώην ημιτελικός για το Champions League. Σνάιντερ. Να το στο πάλι. Σουτάρει, καλή απόκριση του Μούρα. Πιέζει η United ψηλά. Ο Ράφαελ παίρνει κεφαλιά, Φλέτσερ. Έχει καλό πόδι, δεν το χρησιμοποιεί, δίνει για τον Neymar. Μέσα στην περιοχή σου τάρει, εκπληκτικό γκολ. Κεραυνός από τον Neymar. Λέμε και τους πανηγυρισμούς μαζί με τον Ράφαελ. 18 γκολ σε όλες τις διοργανώσεις ο Neymar. Benfica Manchester United 0-2. Στη μέση ας πούμε. Σνάιντερ κάνει τη λάθος πάσα. Πάλι ο Σνάιντερ. Όχι. Bayern. Μπούτνερ σουτάρει, κακό το τελείωμα. Εδώ βλέπετε τον Ριμπερί. Πιέζει και ο Μπράντι ψηλά. Ο Μαραές τώρα θα συνέχεια στο παιχνίδι. Και ο Σμόλινγκ δεν παίρνει την κεφαλιά. Πιέζει ο Μπούτνερ. Σάλου έχει μπαλά. Πιέζει για τον Ροντρίγκο. Σκόρε του μοναδικού γκολ για την Benfica. Το τσέφ μας δίνει πολύ ωραία και δίνει συνέχεια. Πελάει τώρα. Θα βάλει μια πάσα από την αντένα την μεριά που είναι ο Σνάιντερ, όμως κερδίζει. Υπάρχει offside τον Neymar. Ωραία μουσική ακούμε. Σνάιντερ. Μπορεί. Μόνος του εδώ ο Ολιβέιρα. Κόβεται πολύ ωραία από τον Ράφαελ. Κόφι. Ρόντερικ. Τώρα θα πάμε στον πάγκο εκεί που είναι ο Ανδρέας για να μας πει δύο λόγια για το τι γίνεται. Έχουμε κίτρινη κάρτα στο Φλέτσερ. Πες μας Ανδρέα τι γίνεται. Λοιπόν, η κατάσταση στη Manchester United είναι εκπληκτική. Πρόκληση να πούμε ότι είναι σχεδόν σίγουρη γιατί είναι πολύ δύσκολο να βάλει 5 γκολ. Ενώ αντιθέτως Νόμιμο θα διακόπτω, αλλά έχουμε αντεπίθεση. Ο Neymar κάνει ένα πολύ καλό σουτ γκολ. Φοβερό γκολ, πρέπει να το πω αυτό. Πολύ ωραίο γκολ από τον Neymar στο 45. Ήταν ένα πολύ ωραίο γκολ, χωρίς πλάκα. Πες μας συνεχίζουμε ενώ εσείς βλέπετε το replay. Η αντίπαλη ομάδα από τη Manchester, η Benfica, στον πάγκο της έχει πολλά προβλήματα βασικά και θα πρέπει να αναθεωρήσει το τι γίνεται, διότι μάλιστα. Το συνολικό σκορ είναι 1-8. Ναι. Και είναι πολύ, δηλαδή είναι εξωφρενών ο αντεπίθεση προπονητής. Συνέχισε. Και είναι, ο προπονητής τους είναι εξωφρενών. Γιατί είχαν 8-1 από τη Manchester United, η οποία ήταν η Benfica ήταν μία από τα φαβορί για να πάρει το Champions League και είχαν ένα 8 από τη Manchester United, πράγμα το οποίο είναι πολύ, δηλαδή χαλάει την εικόνα της ομάδας. Πολύ σωστά, σε ευχαριστούμε Ανδρέα, θα ξανασυνδεθούμε σε λίγο για να πούμε περισσότερα. Ένα τραγούδι εδώ που να σε φάνει παράξενο να κάνω. Οι μουσικές επιλογές του DJ μας.
τον Neymar η μπάλα τώρα ανεβαίνει, έχει πολύ χώρο μπροστά του. Να δούμε τι θα κάνει. Κάνει μια λόμπα, κακή επιλογή. Μωράες μπλοκάρει. Σνάιντερ. Τον Φλέτσερ. Είναι μπροστά, σουτάρει, πολύ δυνατό σουτ από κρούει ο Μωράες. Ο επόμενος αγώνας που θα περιγράψουμε εγώ και ο Ανδρέας είναι το παιχνίδι Ολυμπιακού με τον Παναθηναϊκό. Ένα ντέρμπι, το ντέρμπι των Αιωνίων. Μόνο που δεν θα παίζει κανένας μας, θα παίζει το παιχνίδι μόνο του. Αιωνίων αντιπάλων νομίζω. Αφελάει χώρο κι αυτός, προτιμάει τον Νεμπράντι. Πολύ ωραία για τον Αφελάει έξυπνα. Θα σουτάρει, καλό το σουτ, το αποκρούει ο Μωράες. Σνάιντερ και πάλι θα επιχειρήσει απευθείας, κόρνερ. Ο Μωράες μπλοκάρει. Πολύ ωραίες μουσικές επιλογές από τον DJ μας, DJ Rara. Πολύ ωραία κόβει, Αφελάει. Σνάιντερ βάζει το σώμα του πολύ ωραία. Σουτάρει στα χέρια του Μωράες. Καθόλου το τελείωμα. Στο 74 βρισκόμαστε στη στιγμή. Θα παρασυντηθούμε τώρα με τον πάγκο της Manchester. Λοιπόν, στο πάγκο της Manchester όλοι οι παίχτες και τα μέλη της ομάδας είναι όλοι πολύ χαρούμενοι, διότι μπόρεσαν να προκριθούν στο τελικό, πράγμα το οποίο είναι πολύ σημαντικό για μια ομάδα σαν τη Manchester, η οποία έχει να πάει τελικό. Δεν έχει άλλες ελπίδες η Μπενφίκα σχετικά, διότι εντάξει, είναι λογικό, σε 10 λεπτά δεν μπορεί να βάλει 7 γκολ. Είναι σιγουριτά. Και η Manchester United θα ξεκινήσει να προετοιμάζεται για τον τελικό. Ναι. Εδώ έχουμε γκολ με τον Αφελάι. Πολύ ωραίο γκολ. 34 γκολ σε όλες τις διοργανώσεις. Πολύ ωραία η Manchester. Πολύ δυνατό γκολ. Διασκεδάζει το παιχνίδι, είναι σαν να κάνει προπόνηση. Έχει μονότομα και το συνολικό σκορ 1-9. Μεγάλο σκορ. Πολύ ωραία την κρατάει μέσα ο Γκαϊτάν. Ολιβέιρα την κρατάει. Και υπάρχει πέναντι. Όχι, δεν υπάρχει κανένα πέναντι, είναι κόρνερ. Το τελείο Σάλβιο. Παίρνει την κεφαλιά, out. Το 80 πάμε να δείχνουμε για το 87. Κάνει το λάθος, ο Ροντρίγκο. Ευνοείται από τις κόντρες, ο Ολιβέιρα. Βγαίνει ο Τσέχ, μπλοκάρει. Μήνυμα στο 89. Δίνει συνέχεια. Η μπάλα πάει για τον Εμπράντι, πολύ καλό άψογο κοντρόλ. Είναι για τον Neymar. Ο Ρόντερικ σε πλάγιο. Φάουλ. Το βλέπει τον Neymar, δεν υπάρχει κανένα φάουλ. Μπράντι. Βγάζει μια σέντρα, είναι μόνος του, πολύ φοβερό γκολ. Φοβερό γκολ ο Κόφι. 7 γκολ σε όλες τις διοργανώσεις, εκπληκτικό γκολ. Πολύ ωραία σέντρα στον Μπράντι. Πολύ ωραία. 1-10. Μια φοβερή νίκη για τη Manchester United. Πιστεύω πως άξιζε να πάει στο τελικό, διότι ο νέος πρόεδρος της και ο νέος προπονητής της Και έχουμε τώρα θα μπει γκολ. Όχι. Και εκεί αποκρούεται. Φοβερή απόκριση.
Το Και άκουσες. κάπου εδώ θα τελειώσει ο αγώνας με νίκη 5-0. Φοβερός αγώνας. Φοβερός αγώνας. 0-5 για την Manchester United. Συνολικό σκορ 1-10. Κάπου εδώ θα σας αφήσουμε κι εμείς για να απολαύσετε το τραγούδι. Γεια σας.